Γεια σας παιδιά, ονομάζομαι Παλκούκης Παναγιώτης, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μου και σήμερα θα μιλήσουμε λίγο, βασικά θα δούμε το πρόγραμμα που ακολουθώ τον τελευταίο καιρό λόγω του ότι έχω περάσει COVID και προσπαθώ να επανέλθω πάλι στις προπονήσεις μου και στην καθημερινότητά μου. Το πρόγραμμα που θα ακολουθήσει, θέλω να αναφέρω λίγο το σκεπτικό μου σχετικά με το πρόγραμμα που θα ακολουθήσει βασικά. Έχω λάβει υπόψη μου το γεγονός ότι δουλεύω 4 με 5 φορές τη εβδομάδα. Έχω λάβει υπόψη μου το γεγονός ότι έχω περάσει COVID. Έχω λάβει υπόψη μου το γεγονός ότι γενικά είναι μια στρεσογόνος περίοδος αυτή, τέλος πάντων, στη ζωή μου. Οπότε λαμβάνω και αυτά υπόψη. Γιατί μπορεί αυτά να επηρεάζουν τον ύπνο μου, μπορεί να επηρεάζουν την όρεξή μου για φαγητό κτλ. Οπότε και αυτά έχουν αντίκτυπο στην ανάρρωσή μου και σε άλλους παράγοντες. Το σκεπτικό μου τώρα πάνω στο πρόγραμμα είναι το εξής. Ότι από τη στιγμή που έχω περάσει COVID ήμουν 2 εβδομάδες εκτός, δεν έκανα καθόλου προπόνηση και γενικά δεν υπήρχε πολλή κίνηση στη ζωή μου εκείνες τις 2 εβδομάδες. Οπότε θεωρώ ότι η φυσική μου κατάσταση έχει πέσει αρκετά. Επέλεξα λοιπόν να κάνω κάποιες βασικές ασκήσεις για 4 με 5 εβδομάδες, όπου θα δουλεύω περισσότερο με επαναλήψεις. Δηλαδή θα έχω περισσότερες επαναλήψεις και σταδιακά όταν βλέπω ότι αντέχω, όταν βλέπω ότι προοδεύω, θα ανεβάζω λίγα κιλά μέχρι να φτάσω κοντά στις παλαιότερες εντάσεις που είχα πριν τον COVID. Από τη στιγμή που θα φτάσω κοντά σε εκείνες τις εντάσεις, θα αλλάξω προπονητικό στυλ και θα αυξήσω λίγο παραπάνω την ένταση, θα δουλέψω με περισσότερες εντάσεις. Όλα αυτά θα γίνει σταδιακά, περιοδικά. Έχω επιλέξει λοιπόν, όπως είπα, 4 ασκήσεις. Αργότερα θα προσθέσω χέρια, λίγο ώμους κτλ. Ή κάποιες άλλες ασκήσεις θα τις αλλάξω κάπως. Θα προσθέσω σίγουρα πιέσεις, πιέσεις ώμων και τι άλλο, και σίγουρα κοπηλατική. Τώρα, όπως είπα, το σκεπτικό μου είναι να αυξήσω την αντοχή μου. Βασικά αυτό δεν το είπα. Ο σκοπός μου είναι να αυξήσω την αντοχή μου. Γι' αυτό δουλεύουμε περισσότερες επαναλήψεις και με μεγαλύτερη συχνότητα προπόνησης. Δηλαδή κάνω 4 φορές την εβδομάδα καθίσματα, κάνω 4 φορές την εβδομάδα deadlift, έλξεις και πάγκο. Σκοπός μου είναι να αυξήσω την αντοχή μου σε αυτές τις μυϊκές ομάδες. Δηλαδή να αντέχω περισσότερο, το σώμα μου να μπορεί να διαχειριστεί καλύτερα μεγαλύτερο όγκο προπόνησης. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα όταν ξεκινήσω να κάνω προπόνηση δύναμης, να μπορώ να ασκούμε με μεγαλύτερη φορτία για μεγαλύτερο όγκο, με μεγαλύτερα φορτία. Οπότε θα ξεκινήσω τώρα με 4 με 5 εβδομάδες αυτό το προπονητικό στυλ, με μεγαλύτερο όγκο προπόνησης και σταδιακά θα μπω σε προπόνηση δύναμης, σε ένα μπλοκ, σε μια περίοδο προπόνηση δύναμης. Παίζω λοιπόν το βιντεάκι, έχω φτιάξει ένα βιντεάκι με τις ασκήσεις που κάνω. Οπότε ξεκινάμε, βλέπουμε ότι κάνω καθίσματα. Η τεχνική είναι low bar καθίσματα. Έχω βάλει 100 κιλά, την προηγούμενη εβδομάδα έκανα 90 για 11 επαναλήψεις. Τώρα έβαλα 100 κιλά, θα κάνω 10 επαναλήψεις και στις επόμενες προπονήσεις θα προσπαθήσω απλά να το αυξήσω. Από ό,τι έχω προσέξει δεν με επηρεάζουν πολύ, ούτε στην καθημερινότητά μου, ούτε στη δουλειά μου, γιατί μεταφέρομαι και με το ποδήλατο. Οπότε θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο, από τη στιγμή που βλέπω ότι δεν είμαι τέρμα πιασμένος συνέχεια και δεν είμαι αρκετά στρεσαρισμένος, θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο να αυξάνω σιγά σιγά τις επαναλήψεις, να αυξάνω σιγά σιγά τα κιλά και με τη μεγαλύτερη συχνότητα ελπίζω ότι θα με βοηθήσει κάπως. Οπότε, εφόσον έκανα κάτι για το κάτω μέρος του σώματος, επιλέγω να κάνω κάτι για το πάνω μέρος του σώματος. Την προηγούμενη εβδομάδα έκανα 8 επαναλήψεις έλξεις χωρίς κιλά. Αυτή την εβδομάδα επέλεξα, εφόσον νιώθω πολύ καλά, έφαγα καλά, κοιμήθηκα καλά, επέλεξα να προσθέσω και κιλά. Και εδώ νομίζω θα κάνω 7 επαναλήψεις. Ο λόγος που κάνω chin-ups αντί για pull-ups είναι γιατί έρχονται καλύτερα στα πλευρά μου, με αποτέλεσμα να δουλεύει καλύτερα ο πλατής ραχιαίος και είναι και πολύ πιο άνετα στους αγκώνες και στους καρπούς. Γι' αυτό το λόγο επιλέγω να κάνω αυτό το στυλ έλξεων, ας πούμε. Και μετά θα συνεχίσω πάλι με... Εδώ αφήνω κάποιες επαναλήψεις πάντα στο τέλος, δηλαδή δεν φτάνω μέχρι την πλήρη αποτυχία και συνεχίζω με πάγκο. Πάλι επιλέγω να κάνω κάτι για το πάνω σώμα, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν πιέστηκα πολύ με τις έλξεις. Επιλέγω λοιπόν να κάνω πάγκο. Ο πάγκος είναι το πιο αδύναμο lift μου. Γιατί έχω σκολίωση και επηρεάζονται αρκετά οι ομοπλάτες μου, με αποτέλεσμα να επηρεάζεται και η πίεσή μου, δηλαδή μερικές φορές πονάω εδώ στις κλειδώσεις, στην κλίδα και γενικά έχω αρκετούς πόνους στο σώμα, οπότε θα το πάω λίγο πιο προοδευτικά με το πάγκο, ίσως μειώσω και τη συχνότητα και αντί για πάγκο να βάλω πίεση σώμα. Και συνεχίζω στο τέλος με
την αγαπημένη μου άσκηση ever, που είναι τα deadlift. Αγαπώ πολύ τα deadlift. Εδώ να πω ότι το μέγιστο που έχω κάνει είναι 183 κάτι. Είχα 185, αλλά τότε έγινε ό,τι έγινε, COVID, το ένα τ' άλλο. Οπότε εδώ έχουμε 110 κιλά νομίζω, 110 κιλά για 10 επαναλήψεις. Πραγματικά λατρεύω το deadlift και είναι από τα αγαπημένα μου lift, γι' αυτό θα προσπαθήσω μετά όσο καιρό προπονούμε να φτάσω τουλάχιστον στα 200 κιλά. Ήμουν σχετικά κοντά, οπότε δεν νομίζω να μου πάρει πάρα πολύ χρόνο. Και αυτή είναι η προπόνησή μου. Από τις επόμενες εβδομάδες θα προσπαθήσω να προσθέσω ακόμα ένα set σε αυτές τις ασκήσεις και θα δουλεύω και τις επαναλήψεις μου και πολύ λίγο θα δουλεύω την ένταση, δηλαδή δεν θα αυξάνω τόσο πολύ κιλά. Μέχρι να περάσουν λίγο οι εβδομάδες και να επανέλθω πάλι στην προηγούμενη φυσική μου κατάσταση. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας έδωσα να καταλάβετε το σκεπτικό μου, ελπίζω να σας βοηθήσει το σκεπτικό μου. Αν έχετε κάποια ερώτηση μπορείτε να μου αφήσετε κάποιο σχόλιο από κάτω ή να μου στείλετε ένα προσωπικό μήνυμα. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε και καλές προπονήσεις. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.